Κοίταξε, ο Καρέλης, εμένα μ' άρεσε. Γιατί ήταν ταύρος, δυνατός, ένας με έναν διαιτητικός, πλακιοκοπούσε, με καλά πόδια, μπορεί να μην είναι πολύ ψηλός, κάθαρο και με το κεφάλι, και καλός μες στην περιοχή σαν φορ. Παίζει δηλαδή δύο θέσεις. Αν παίξει και 3-5-2 κάποια ομάδα, και μπορεί να παίξει και back half. Βέβαια το παιδί είχε τραυματισμό και αυτά τα σώματα τα βαριά, εγώ τα φοβάμαι όταν είναι να επανέλθω. Εκεί το φοβάμαι τον Καρέλη. Μόνο εκεί. Μ' αρέσει να παίξει, δηλαδή, μ' αρέσει αυτό το στυλ του ποδοσφαιριστή. Και δυνατός, και γρήγορος, και εκρηκτικός, και σκοράρι. Νομίζω ότι θα ήμασταν πολύ ασεβείς αν λέγαμε ότι μας αρέσει ένα τέτοιο στυλ. Και καλά στοιχεία και πολύ σύνθετος. Το ότι τον πήρε μέσα από τα χέρια της ΑΕΚ, εξητάρει τον Παόξη. Εξητάρει τον Παόξη. Χρειαζόταν περισσότερο η ΑΕΚ τον Καρέλη από ότι ο ΠΑΟΚ. Και το ΠΑΟΚ έχει ένα γουάρντα, έχει έναν, πώς το λένε, εξτρέμ. Λιμιό, έχει έναν μπίζευγα που δεν τον βάζει. Πούλησε το Λάμπρου, ας πούμε. Έχει αυτό τον Βραζιλιάνο. Έχει καλό. Συμπάτευσε ο Βιερίνη αν παίξει μπάκα άλλος εκεί. Έχει πολλούς παίκτες εκεί πέρα ο ΠΑΟΚ. Οπότε εγώ έμαθα ότι τον πήρανε γιατί αυτός ο Άγγλος από την Arsenal που πήραν ο Φορ, έχει προβλήματα με τη μέση του. Είναι δηλαδή σαν κατλίκη βρωμάει η δουλειά. Αλλά είναι σίγουρα μεγάλη νίκη του ΠΑΟΚ και να δει ΑΕΚ. Και είναι και ένας λόγος για να βρίζουν τον Τσικουραρά το Μελισσανίδη, αυτό το 15% που ναι, μεν είναι μειοψηφία στην κριτική του απέναντι στο μεγαλομέτωχο της ΑΕΚ, μάλλον τον πρόεδρο της ΑΕΚ. Αλλά είναι πολύ ισχυρή στο κομμάτι το πώς εκφράζονται και πώς απαιτούν. Και έχουν και ένα εμφύλιο. Είναι οι αξίδες μηντιακό, facebookιακό να πούμε, στις σχέσεις τους με τον Μελισσανίδη. Αυτά. Είμαι πολύ αγωμένος, φίλε. Τι έπατε, βρε. Έχω ένα σπίτι, ναι, και δεν ξέρω τι να το κάνω, να το νοικιάσω, να το πουλήσω. Πούλα του. Δεν επιστρέφω με κανέναν, δεν ξέρω κάποιον. Σου έχω τη λύση εγώ. Ορίστε. Home Target. Home Target. Είναι κάτι φίλοι μου, εξαιρετικά παιδιά. Πήγε κάτι δικούς μου τις προάλλες, πουλήσανε ένα σπίτι. Κάποιοι άλλοι τις προ-προάλλες νοικιάσανε ένα άλλο σπίτι. Είναι εκπληκτική και τίμη. Και πού είναι αυτό το Home Target? Εδώ πιο κάτω. Παπάθη 96. Το μεσητικό γραφείο Home Target σας προσφέρει ολοκληρωμένες μεσητικές υπηρεσίες γρήγορα, αξιόπιστα, εύκολα και υπεύθυνα. Το γραφείο μας αναλαμβάνει υπεύθυνα την ενοικίαση, την πώληση, τη διακόσμηση ή ακόμα και την ανακαίνιση της οικίας σας. Μπορούμε να καλύψουμε γρήγορα κάθε οικιστική ή επενδυτική ανάγκη σας. Πρωτοπόροι στο χώρο μας και κατάλληλα οργανωμένοι, αναλαμβάνουμε με πλήρη διαχείριση το ακίνητό σας, έτσι ώστε να μην σας απασχολεί η ίσπραξη του ενοικίου. Θα μας βρείτε στην οδό Παπάθη 96, στην κάτω Τούμπα, ή στο τηλέφωνο 2310-937-935 και 690-93-66-002 ή και στη σελίδα μας στο ίντερνετ www.hometarget.gr. Μεσητικό γραφείο Home Target. Στόχος μας, το σπίτι σας. Για όσους ρωτάτε πώς μπορείτε να μας βοηθήσετε, λέει, ανοίξτε τα αυτιά σας. Πατήστε στο YouTube Ραπτόπουλος με αγγλικούς χαρακτήρες, μπείτε στο κανάλι μας και πατήστε εγγραφή, δηλαδή subscribe. Γίνεστε συνδρομητές δωρεάν και βλέπετε όλα τα βίντεο αμέσως μόλις ανέβουν. Κομμουνιστής είναι αυτός. Θα κάνω εγώ δουλειά με δεξιό, θα κάνω δουλειά. Like. Εγώ χρησιμοποιώ και το ραδιόφωνο.gr έτσι ώστε να ακούω όλα τα ελληνικά ραδιόφωνα και τα αθλητικά και τα μη αθλητικά. Και είναι μια πολύ καλή ιστορία για όποιον θέλει να ενημερωθεί να μπει. Εγώ μπαίνω και ενημερώνομαι. Ραδιόφωνο.gr. Πολύ καλό. Το φαΐ είναι μια από τις τελευταίες απολαύσεις του νέου Έλληνα. Το καλό φαΐ είναι προνόμιο των λίγων αλλά και των ψαγμένων. Όταν συνοδεύεται και με ποτό από θεσσαλικά αμπέλια, τότε η απόλαυση γίνεται πολυτέλεια. Και όταν η πολυτέλεια συναντά την ποσότητα στις μερίδες και τις τιμές κατανόηση, τότε μιλάμε για το γευστικό στέκι που ψάχναμε καιρό. Φαρσαλιλός στο Τριάδι, για μερακλίδες. Κάθε μέρα και διαφορετικοί μεζέδες, με ό,τι κρεατικό μπορείς να φανταστείς, με ντόπια κρέατα από τη Θεσσαλία. Με πρόβιο θεσσαλικό σουβλάκι και παϊδάκι. Όσο για τον τσίπουρο μεζέ, σερβίρεται με τον παραδοσιακό θεσσαλικό τρόπο. Κάθε μέρα με διαφορετικές φρέσκες λιχουδιές, σε μεγάλο πιάτο και κάθε μέρα με διαφορετικό κατάλογο. Χώρος για κοινωνικές εκδηλώσεις, με πάρκο 5 στρεμμάτων και παιδική χαρά. Στο Τριάδι, ό,τι φας δεν θα το ξεχάσεις και με ό,τι πιείς θα τα χάσεις. Φαρσαλινός στο Τριάδι, για μερακλείδες.